Πάμε να δούμε μία κόντρα, έτσι ώστε να κερδίσω και σε απόσταση, αλλά και να ξαφνιάσω τον αντίπαλο, κάνοντας ταυτόχρονα βήμα με το πίσω πόδι και uppercut στο σαγόνι του με το πίσω χέρι, με το δεξί. Εάν είστε φυσικά δεξιόχειρας. Λοιπόν, την ώρα που θα μπει ο Ηλίας, όλα είναι θέμα timing. Αυτή είναι η στάση μου και αυτή έχω βάλει και τους 2 κύκλους, έτσι ώστε να καταλάβουμε. Μόλις ο Ηλίας κινήσει το μπροστά του πόδι και εδώ την κίνηση, κάνω πίσω και χτυπάω με uppercut. Οπότε είναι ταυτόχρονη κίνηση, κάνω προς τα πίσω και δίνω το uppercut. Πάμε λίγο. Pop, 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 pop. Θέλω όμως μου να κλείσει το σαγόνι μου για ενδεχόμενο χτύπημα του Ηλία. Και γρήγορο. Pop, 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 pop. Εντάξει, θα σκέφτεστε συνεχώς ότι βγαίνετε έξω. Πάμε.